Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Μετά από απουσία 2 ημερών, ξανά είμαστε στην έδρα μας όπως βλέπετε. Επιστρέψαμε και από την Φλόρινα και από τον Πόρο. Ιδιαίτερα το ταξίδι και η εκδήλωση στον Πόρο είχε τεράστιο ενδιαφέρον. Θα βρω χρόνο κάποια στιγμή, δεν ξέρω αν κάναν την ομιλία εκεί, αλλά δεν έχει σημασία. Πρέπει να κάνουμε μια αναφορά στην προσφορά του Πόρου και των Ποριωτών στην Ελληνική Επανάσταση, αλλά και στην περίφημη διάσκεψη των πρέσβεων στον Πόρο, όπου ο Καποδίστριας κατόρθωσε με διπλωματική τέχνη να πείσει τους πρέσβες των τριών μεγάλων δυνάμεων για τα σύνορα του υποδημιουργία ελληνικού κράτους. Θα τα πούμε κάποια στιγμή αυτά. Είπαμε, σήμερα είναι Σάββατο 31 Αυγούστου του 2024. Το φάγαμε το μήνα, πάει ο Αύγουστος. Να πούμε ότι τα νερά που έπεσαν στην Ελλάδα, δεν ξέρω αν έγιναν κάπου ζημιές, αλλά τα νερά που έπεσαν στην Ελλάδα αυτές τις μέρες με τις βροχές και στην αγαπημένη μας Κύπρο είναι κέρδος εκατοντάδων εκατομμυρίων, να μην πω ξεπερνούν και το 1 δις. Το κέρδος που έχει η Ελλάδα, το οικονομικό, δεν μιλάμε για την οικολογική καταστροφή που την προλαμβάνει σε ένα βαθμό τέλος πάντων. Άρα καλοδεχούμενες οι βροχές σε σχέση με το κεντρικό θέμα του το χθεσινό, ακούστε. Εντάξει, τώρα μην το μακρύνουμε και πολύ. Κάποιοι μου λένε ότι τα μιλώ και υπεραπλουστευμένα. Δεν νομίζω να υπάρχει πρόβλημα κατανόησης. Δεν είπαμε να κάνουμε προληπτικό χτύπημα αύριο στην Τουρκία. Έτσι. Και κάποιος που λέει δεν υπάρχει ενδείκτες, υπάρχουν ενδείκτες. Υπάρχει στο στρατό, χρησιμοποιείται ο όρος ενδείκτες. Εντάξει. Τέλος πάντων, δεν είπαμε να χτυπήσουμε αύριο. Και επίσης δεν αποκαλύπτουμε σχέδια του στρατού. Σκέψεις ακαδημαϊκά αναλύουμε το θέμα. Λέει κάποιος δεν πρέπει να γίνονται αυτά δημοσίως. Γιατί να μην γίνονται δημοσίως, δεν κατάλαβα. Δηλαδή ο άλλος δημοσίως λέει θα σου πάρω το μισό Αιγαίο και εγώ δεν μπορώ να πω δημοσίως ότι θα σε βυθίσω και θα πάρεις μην πω τι. Εντάξει, να το ξαναπώ λοιπόν. Το προληπτικό πλήγμα, το προληπτικό χτύπημα πρέπει να γίνει κατά την άποψή μου ως εξής. Αν η Ελλάδα έχει στοιχεία που αποδεικνύουν στην ουσία ότι ο πόλεμος είναι αναπόφευκτος και η επίθεση της Τουρκίας όσον ούπο αύριο μεθαύριο θα εκδηλωθεί, και εφόσον δεν μπορεί να τη σταματήσουμε με άλλο τρόπο, για να μην βρεθούμε στη δύσκολη θέση να αντιμετωπίσουμε την επίθεση, την αποβατική ενέργεια, 1-2-24 ώρο πριν βυθίζουμε τα τουρκικά αποβατικά. Απλό είπα, απλό πράγμα είπα. Πού είναι το πρόβλημα και ο ένας έτσι και ο άλλος αλλιώς? Πείτε μια δημιουργική άποψη. Άλλος λέει, καλά λέει, άμα το κάνουμε αυτό, την άλλη μέρα χάσαμε το Καστελόριζο. Γιατί άμα δεν το κάνουμε και πάρουν ένα νησί, δεν θα χαθεί το Καστελόριζο? Παιδιά, εντάξει, τώρα να έχουμε και μια λογική στις σκέψεις μας και στα σχόλιά μας, να μπορούμε, επαναλαμβάνω, τα σχόλια πρέπει να είναι δημιουργικά, να βοηθούν και τη δικιά μου σκέψη, αλλά και όλων όσων παρακολουθούν το κανάλι μας. Να το ξαναπώ λοιπόν. Προληπτικό πλήγμα γίνεται, κατά την άποψή μου, πρέπει να γίνει στην περίπτωση που ο πόλεμος είναι αναπόφευκτος, δηλαδή που η Τουρκία έχει αποφασίσει να επιτεθεί και ενώ επίκειται η επίθεση, η αποβατική ενέργεια σε νησί σήμερα αύριο, 1-2-24 ώρα πιο πριν βυθίζουμε τα αποβατικά του σκάφη και στην ουσία ακυρώνεται η επίθεση. Τι άλλο να πούμε ρε παιδιά? Αυτό. Το τόσο απλό. Για κάποιους δε που νομίζουν ότι μπορεί η Τουρκία να πάρει μέτρα, τι μέτρα να πάρει? Πού θα βάλει τα αποβατικά? Στο αυτό τους? Πού να τα διασπείρει? Τα έχουμε όλα, ξέρουμε που είναι, πού να τα διασπείρει? Όπου να τα διασπείρει θα τα βρούμε. Δεν έχει απεριόριστες δυνατότητες διασποράς. Αν τα διασπείρει μέσα στο Αιγαίο είναι μέσα στα χέρια μας. Στον κόλπο της Μύρνης χαίρο πολύ. Πού αλλού να τα διασπείρει? Πού? Και μου λένε διάφοροι, το είπε ο Κονδύλης. Εγώ
Εντάξει, το είπε ο Κονδύλης τότε, αλλά εγώ το λέω όχι γενικώς προληπτικό πλήγμα ή κτύπημα, εγώ λέω συγκεκριμένα και το συνδέω με την επιχειρησιακή κατάσταση που επικρατεί 2 μέρες πριν από την αποβατική ενέργεια των Τούρκων, επικρατεί στο μέτωπο, τότε για να αφαιρέσεις τη δυνατότητα, γιατί να το ξαναπούμε, δεν μπορεί να γίνει αποβατική ενέργεια χωρίς αποβατικά πλοία και σκάφη. Δεν μπορεί. Και δεν κινδυνεύει το νησί εάν δεν γίνει αποβατική ενέργεια με σκάφη και με πλοία. Με ελικόπτερα δεν καταλαμβάνεται νησί, με αεροκίνητες επιχειρήσεις. Και είπαμε λοιπόν για να προστατεύσουμε τα νησιά μας. Δεν κάνουμε επιθετική ενέργεια. Είναι αμυντική ενέργεια και δεν παίζουμε τις λέξεις. Είναι αμυντική ενέργεια. Αποτρέπουμε τον εχθρό να μας επιτεθεί. Τι άλλο να κάνουμε δηλαδή. Λοιπόν, να κλείσει αυτή η συζήτηση και θεωρώ ότι είναι πολλαπλώς χρήσιμη να γίνεται δημοσίως και τα παίρνουν τα μηνύματα και οι Τούρκοι. Θα δουν τα αποβατικά τους, όλα τα αποβατικά τους βυθισμένα στον κόλπο της Μύρνης ή όπου αλλού πάνε να τα διασπείρουν. Και είπαμε ότι θα γίνουν και θαυμάσιοι ψαρότοποι. Τι άλλο θέλουν δηλαδή. Να πάμε στο πρώτο θέμα, διότι το περί προληπτικού πλήγματος είναι συμπλήρωμα στο χθεσινό που ήταν το κύριο θέμα μας. Να πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Υπάρχει θα έλεγα επικρατεί μια γενική ύφεση, με δεδομένο ότι περιμέναμε το ξέσπασμα ενός περιφερειακού πολέμου στη Μέση Ανατολή. Έχουμε δηλώσεις Ιρανών αξιωματούχων και μάλιστα των φρουρών της Επανάστασης, που είναι και το τμήμα εκείνο των ενόπλων δυνάμεων που θα κάνει την επίθεση εναντίον του Ισραήλ. Έχουμε δηλώσεις και για τα πυρηνικά όπλα του Ιράν, θα τα δούμε αυτά. Επίσης είδα μία ανάλυση που έκανε το Pars Today, που είναι ένα περσικό αγγλόφωνο μέσο, για την παρουσία των 2 αεροπλανοφόρων των Αμερικανικών ενόπλων δυνάμεων. Αναφέρει επακριβώς ότι κάθε αεροπλανοφόρο συνοδεύεται από ένα καταδρομικό και από 3, 4 ή και 5 αντιτορπιλικά και άλλα συνοδά πλοία, και ανέφερε τη μαχητική τους ισχύ. Είπε επίσης ότι και το Ιράν έχει πυράβλους οι οποίοι μπορούν να πλήξουν τα αεροπλανοφόρα των ΗΠΑ, είναι εντός του του πυραυλικού οπλοστασίου του Ιράν. Όσον αφορά τα θέματα στη Γάζα, μία μεραρχία που δρούσε στην περιοχή της, κυρίως της Χαν Γιουνίς, είπε ολοκλήρωσε τις επιχειρήσεις της, αποσύρεται, άρα πλέον η περιοχή μπορούν να επιστρέψουν στην περιοχή οι κάτοικοι της Χαν Γιουνίς. Θα δούμε λεπτομέρειες για αυτό το θέμα. Επίσης είχαμε επιχειρήσεις μεγάλης κλίμακας στη Δυτική Όχθη και εκκλήσεις από τον ΟΗΕ να σταματήσει αυτή η επιχείρηση, να μην γίνει δηλαδή η Δυτική Όχθη μια δεύτερη Γάζα. Και πάλι είχαμε επίθεση χθες από τη Χεσμολάχ με 40 ροκέτες στην περιοχή της Γαλιλαίας και χτύπησαν κυρίως. Οι Ισραηλινές δυνάμεις δηλώνουν ότι κάποιες αναχαιτίστηκαν, κάποιες δεν αναχαιτίστηκαν, που σημαίνει ότι ο σιδηρούς στόλος δεν μπορεί να αντιμετωπίσει το σύνολο των επιθετικών ενεργειών από πλευράς της Χεσμολάχ. Στη συνέχεια είχαμε αντίδραση από το Ισραήλ, δηλώνουν οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις ότι κτύπησαν ορισμένους εκτοξευτές. Σε γενικές γραμμές, επαναλαμβάνω, υπάρχει μια ύφεση. Περιμένουμε από την Δευτέρα, μέσα στην επόμενη εβδομάδα, να αρχίσει ένας νέος κύκλος διαπραγματεύσεων για την υπογραφή συμφωνίας στην Γάζα. Τη φορά αυτή θα γίνει στην Ντόχα. Αυτά σε γενικές γραμμές. Να δούμε λοιπόν τι μας λέει η ειδησιογραφία για το θέμα. Το Ιράν λέει ότι δεν θα δεχτεί κανένα αίτημα των ΗΠΑ. Θα επιτεθεί στο Ισραήλ χωρίς προειδοποίηση. Γιατί να γίνει αυτή η δήλωση? Διότι υπάρχουν, δεν πήγε τζάμπα ο πρωθυπουργός του
του Κατάρ προχθές μετέφερε μήνυμα και πιθανόν αυτό που ζητούν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, πιθανόν λέμε, είναι να γίνει το κτύπημα του Ιράν να έχει τα ίδια χαρακτηριστικά με το κτύπημα της 13ης Απριλίου μετά τον βομβαρδισμό του προξενείου στη Δαμασκό και το θάνατο του στρατηγού του Φρόντου της Επανάστασης. Και γι' αυτό λέει το Ισραήλ, το Ιράν δεν θα δεχθεί κανένα αίτημα των ΗΠΑ, θα επιτεθεί στο Ισραήλ χωρίς προειδοποίηση, άρα ζητάνε προειδοποίηση. Ο διοικητής των αεροδιαστημικών δυνάμεων του Σώματος των Φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης, στρατηγός Χατζιζαντέχ. Δεν έχουμε περιορισμούς εμβέλειας στα πυραυλικά μας συστήματα. Όπου θέλουμε τα στέλνουμε, που σημαίνει ότι μπορούμε να πλήξουμε ολόκληρο το Ισραήλ. Ο διοικητής της αεράμινας του Ιράν, πρώτα η αεροδιαστημική, είναι η πολεμική αεροπορία ας πούμε, εδώ λέει η αεράμινα του Ιράν. Ανιχνεύουμε και παρακολουθούμε κάθε εχθρικό αεροσκάφος stealth από μίλια μακριά. Είμαστε από τους πιο εκπαιδευμένους στρατιώτες στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Δεδομένων των απειλών που θέτει η παγκόσμια αλαζονία, έχουμε ενισχύσει τις αμυντικές μας ικανότητες για να τις αντιμετωπίσουμε. Παρακολουθούμε στενά το Ισραήλ. Το Ιράν είναι σε θέση να αναχαιτίζει εχθρικά εναέρια οχήματα από δεκάδες μίλια μακριά. Διάψευση ισχυρισμών περί παρουσίας Ιρανικού στρατού στην Ουκρανία. Η Ουκρανία έβαλε το όνομα ενός αξιωματικού των Φρουρών της Επανάστασης, τον έβαλε στον κατάλογο των καταζητουμένων, γιατί λέει εμπλέκεται στην εκπαίδευση Ρώσων και είναι κάπου στο μέτωπο. Γι' αυτό έχουμε την απάντηση του εκπροσώπου του Υπουργείου Εξωτερικών του Ιράν, του Κανάνη, ο οποίος διέψευσε τον ισχυρισμό ότι οι ιρανικά στρατεύματα είναι παρόντα στην Ουκρανία για την εκπαίδευση των ρωσικών δυνάμεων. Ο Νάσερ Κανάνη τόνισε ότι τέτοιες αβάσιμες δηλώσεις επιδιώκουν συγκεκριμένους πολιτικούς στόχους και κίνητρα και αυτές οι κατηγορίες έρχονται σε αντίθεση με την προσέγγιση αρχών της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν στον πόλεμο στην Ουκρανία. Επίσης, το Ιράν είναι ο τρίτος μεγαλύτερος παραγωγός φυσικού αερίου στον κόσμο μετά τις Ηνωμένες Πολιτείες και την Ρωσία. Πάμε τώρα στο θέμα των πυρηνικών όπλων που είπαμε, το Ιράν. Το Ιράν αύξησε το απόθεμά του σε εμπλουτισμένο ουράνιο σε επίπεδα σχεδόν παραγωγής όπλων, αψηφώντας τις διεθνείς προειδοποιήσεις, ανέφερε η υπηρεσία του ΟΗΕ, Διεθνής Οργανισμός Ατομικής Ενέργειας, σε εμπιστευτική έκθεση που δόθηκε τη δημοσιότητα προχθές Πέμπτη. Ανέφερε λοιπόν η έκθεση ότι σήμερα, ανέφερε η έκθεση, την οποία την είδε το Associated Press, ότι το Ιράν έχει 164,7 κιλά ουρανίου εμπλουτισμένου στο 60%, είχε στις 17 Αυγούστου. Είχε στις 22,6 κιλά πάνω από την προηγούμενη έκθεση της ΔΟΑΕ του Μαΐου. Το Μάη δηλαδή είχε περίπου 142, τώρα είχε συν 22 κιλά, 164 κιλά. Το συνολικό απόθεμα εμπλουτισμένου ουρανίου του Ιράν είναι 5 τόνοι 751,8 κιλά. Ήταν στις 17 Αυγούστου. Το ουράνιο εμπλουτισμένο σε καθαρότητα 60% λέγεται ότι μπορεί να πλησιάσει το επίπεδο του 90% που απαιτείται για την κατασκευή όπλων. Είναι το επόμενο βήμα δηλαδή. Η Αμερικανική Υπηρεσία Πληροφοριών είπε ότι η αντιπαράθεσή μας με το Ιράν δεν θα περιοριστεί στη Μέση Ανατολή και θα επηρεάσει ολόκληρο τον κόσμο. Εγώ δεν την κατάλαβα αυτή τη δήλωση, αλλά πιθανόν να σχετίζεται με το πυρηνικό οπλοστάσιο που θέλει να αποκτήσει το Ιράν. Ο εκπρόσωπος της Κίνας στο Συμβούλιο Ασφαλείας: δεν πρέπει να επιτρέψουμε να επαναληφθεί η τραγωδία της Γάζας στη Δυτική Όχθη. Αναφέρεται στην επιχείρηση που έγινε προχθές και είχαμε 10 νεκρούς. Καταδικάζουμε τις στρατιωτικές επιχειρήσεις του Ισραήλ στη Δυτική Όχθη. Το Ισραήλ περιορίζει το έργο των ομάδων του ΟΗΕ στη λωρίδα της Γάζας. Ο Ισραηλινός στρατός
ανακοίνωσε σήμερα νωρίς το πρωί ότι έπληξε στόχους στο γειτονικό Λίβανο, από όπου εκτοξεύθηκε ομοφροντία ροκετών. Οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις ανέφεραν ότι οι σιρήνες ήχησαν αργά χθες Παρασκευή στην περιοχή της Δυτικής Γαλιλαίας στο βόρειο Ισραήλ, μετά την εκτόξευση 40 ροκετών από τον Λίβανο, από τον νότιο Λίβανο. Ο Ισραηλινός στρατός ανέφερε ότι κάποιες ροκέτες αναχαιτίστηκαν, ενώ άλλες έπεσαν στην περιοχή χωρίς να έχουν αναφερθεί απώλειες. Ο στρατός του Ισραήλ με τη σειρά του ανακοίνωσε ότι έπληξε τις πηγές των πυρών και η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία εξουδετέρωσε έναν αριθμό εκτοξευτών της Χεσμολάχ στο νότιο Λίβανο. Τώρα, πάμε να δούμε τι γίνεται στη Χαν Γιουνίς, όπως είπαμε. Σήμερα ανακοίνωσε ο Ισραηλινός στρατός ότι η 98η ημεραρχία έβαλε τέλος στην επιχείρησή της στις επαρχίες Χαν Γιουνίς και Ντέιρ Αλ Μπάλαχ, έπειτα από ταυτόχρονες δραστηριότητες περίπου ενός μηνός στο έδαφος, αλλά και κάτω από το έδαφος. Ο Ισραηλινός στρατός ανακοινώνει τακτικά την ανακάλυψη και καταστροφή σειράγκων ενόπλων παλαιστινιακών οργανώσεων όπως η Χαμάς και είπε το εξής, η ανακοίνωση: στη διάρκεια της επιχείρησης αυτής, οι στρατιώτες εξουδετέρωσαν τουλάχιστον 250 τρομοκράτες και κατέστρεψαν δεκάδες υποδομές των τρομοκρατών. Στη διάρκεια αυτής της επιχείρησης, να θυμίσουμε ότι ο στρατός ανέκτησε τις σωρούς 6 ομήρων. Έβγαλε έναν ζωντανό, το Βεδουίνο που σας είπαμε προχθές, αλλά και τη σωρό ενός στρατιώτη που είχε σκοτωθεί τις 7 Οκτωβρίου και μετέφεραν τη σωρό του για να έχουν ένα στοιχείο στα χέρια τους να διαπραγματευτούν με το Ισραήλ. Ο στρατός δημοσίευσε σήμερα το πρωί ένα νέο κατάλογο διαταγών εκένωσης με ορισμένες συνοικίες να είναι και πάλι προσβάσιμες στους κατοίκους τους. Τώρα, υπάρχει ένα δημοσίευμα που μιλάει για έναν πόλεμο μέσα στον πόλεμο και αναφέρεται στις επιθέσεις. Ο αριθμός των επιθέσεων που έχει κάνει το Ισραήλ στη Συρία από τις 7 Οκτωβρίου είναι πραγματικά απίστευτος. 180 επιθέσεις. Και αυτές οι επιθέσεις είναι επιθέσεις που γίνονται από πλευράς του Ισραήλ κυρίως για να κτυπηθούν είτε αποθήκες πυρομαχικών, είτε υποδομές, είτε ακόμα και εργαστήρια και εργοστάσια παραγωγής όπλων συμφερόντων του Ιράν. Διότι το Ιράν χρησιμοποιεί τη στενή σχέση που έχει με τη Συρία, ιδιαίτερα μετά την απόπειρα ανατροπής του Άσαντ από το 2011. Ο Άσαντ είχε ανάγκη το Ιράν, άνοιξε τις πόρτες, ήρθαν οι ειδικές δυνάμεις, οι Αλ-Κουντ, στο φρονό της Επανάστασης και μέσα από αυτό το πλέγμα των σχέσεων, αλλά και το δίκτυο που ανέπτυξαν μέσα στη Συρία οι Αλ-Κουντ στον φρονό της Επανάστασης, μεταφέρονται οπλικά συστήματα, πύραυλοι και οτιδήποτε άλλο στη Χεσμολάχ του Λιβάνου. Και αυτές οι επιθέσεις έχουν ως στόχο να πλήξουν ή να μειώσουν τη δυνατότητα να μεταφέρονται οπλικά συστήματα στο Λίβανο. Μέχρι τα προηγούμενα χρόνια, αυτό έχει ξεκινήσει καιρό τώρα, απλά λέω 180 ήταν οι επιθέσεις από την 7η Οκτωβρίου. Από τότε που εγκαταστάθηκαν, από το 2011 που εγκαταστάθηκαν οι Al-Quds στον φρονό της Επανάστασης στη Συρία, χτυπιούνται αεροδρόμια μέσω των οποίων μεταφέρονται αυτά ή και άλλες εγκαταστάσεις όπως είπαμε. Για πρώτη φορά χτυπήθηκε, σκότωσαν στη Δαμασκό και τον στρατηγό των φρονών της Επανάστασης και στη συνέχεια, ενώ μέχρι τότε τα πλήγματα ήταν μόνο εναντίον με στόχο να εξουδετερώσουν τις δυνατότητες να μεταφέρουν οπλικά συστήματα, επεκτάθηκε αυτή η επιθετική δραστηριότητα και σε εξουδετερώση στελεχών είτε των φρόνων της Επανάστασης είτε της Χεσμολάχ.
Αυτά είναι σε ένα εκτενές άρθρο της Wall Street Journal. Ο στρατηγός που σκότωσαν στη Δαμασκό λεγόταν Μοχαμέτ Ρεζά Ζαχεντή και ήταν, σύμφωνα με τα ιρανικά κρατικά μέσα ενημέρωσης, διαχειριζόταν τις ιρανικές παραστρατιωτικές επιχειρήσεις και στη Συρία και στο Λίβανο. Τώρα, η Συρία αποφεύγει να απαντήσει στο Ισραήλ, ενώ δέχεται επιθέσεις, αποφεύγει να απαντήσει. Είπαμε ότι, γιατί έχει τα δικά του μέτωπα, η εκστρατεία του Ισραήλ έχει επιβραδύνει τη ροή όπλων προς τη Χεσμολάχ. Όμως παρά τις εκατοντάδες χτυπήματα, αρκετά όπλα έχουν φτάσει στη Λιβανέζικη τρομοκρατική οργάνωση. Η Χεσμολάχ θεωρείται πλέον ευρέως η μεγαλύτερη και πιο βαριά οπλισμένη μη κρατική οντότητα στον κόσμο, με τουλάχιστον 150.000 ισχυρούς πυράβλους και ρουκέτες που μπορούν να στοχεύουν ολόκληρο το Ισραήλ. Δηλαδή, αν έχει 150.000, μπορεί να κάνει, θεωρητικό είναι αυτό, 150 μέρες να εκτοξεύει 1.000 πυράβλους, 1.000 κάθε μέρα, για 150 μέρες να χτυπάει το Ισραήλ. Μιλάμε για πραγματικά ένα οπλοστάσιο τρομακτικό. Όσον αφορά τις προσπάθειες του Ισραήλ να περιορίσει, ακόμα και να απαγορεύσει την μεταφορά οπλικών συστημάτων στο Λίβανο, στη Χεσμολάχ, ο Νασράλα έκανε την εξής δήλωση. Ο εχθρός τα τελευταία χρόνια έδωσε μία μάχη που ονομάζεται πόλεμος μεταξύ των πολέμων, στην οποία στόχευσε τη Χεσμολάχ και τους συμμάχους της στη Συρία. Ό,τι όμως έπρεπε να φτάσει στο Λίβανο, έφτασε στο Λίβανο και ο πόλεμος συνεχίζεται. Λοιπόν, έγινε η άτυπη σύνοδος των Υπουργών Εξωτερικών στις Βρυξέλλες και διάβασα και τι είπε ο Κόμπος, ο Υπουργός Εξωτερικών της Κύπρου, θα είναι το επόμενο θέμα αυτό, και ο κύριος Γεραπετρίτης έδωσε μία συνέντευξη στο Sky και εκεί ξεδιπλώνει όλη τη στρατηγική, ας την ονομάσουμε έτσι, που έχει η κυβέρνηση δια του Υπουργείου Εξωτερικών, ασκεί την πολιτική της απέναντι στην Τουρκία. Να διαβάσουμε ορισμένα σημεία και να πούμε και την άποψή μας για αυτά που αναφέρει ο κύριος Γεραπετρίτης. Σε καλό κλίμα διεξήχθη η συνάντηση με τον Υπουργό Εξωτερικών της Τουρκίας Χακάν Φιντάν. Τέθηκαν ζητήματα όπως τα ευρωτουρκικά, τα ελληνοτουρκικά και το κυπριακό, το οποίο βρίσκεται σε φάση πλήρους εξέλιξης. Παράλληλα όμως έγινε και μία προετοιμασία για την συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν που θα γίνει τέλη Σεπτεμβρίου στη Νέα Υόρκη στο πλαίσιο της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. Σχετικά με το κυπριακό είπε: βρίσκεται σε εξέλιξη προσπάθεια για επανεκκίνηση των συνομιλιών. Υπάρχει μια κατανόηση ότι τα μέλη πρέπει να καθίσουν στο τραπέζι του διαλόγου. Η κυπριακή πλευρά έχει μια πολύ δημιουργική στάση, είπε ο κύριος Γεραπετρίτης, και περιμένουμε να δούμε την τουρκική στάση. Χωρίς συζήτηση και διάλογο, λύση δεν μπορεί να υπάρξει, γι' αυτό είμαστε απολύτως έτοιμοι. Προσέξτε τώρα, χωρίς συζήτηση και διάλογο, λύση δεν μπορεί να υπάρξει. Πέστε μου σας παρακαλώ, η Τουρκία έχει 40.000 στρατό στο νησί. Προσέξτε, έχει πληρώσει δισεκατομμύρια αυτή την πολιτική της. Το να διατηρεί 40.000 στρατό επί 50 χρόνια πάνω στο νησί, έχει πληρώσει δισεκατομμύρια αυτή την πολιτική της. Και φυσικά έχει επενδύσει, επειδή διαβάζω τα κείμενά τους, που είναι και η ψυχή της πολιτικής της Τουρκίας. Όποιος πιστεύει ότι μπορεί η Τουρκία με το διάλογο και με δέλεαρ τη βίζα ή τις θεωρήσεις Σέγγεν ή την Τελωνειακή Ένωση να κάνει την Τουρκία να αλλάξει τη στρατηγική της και να φύγει από την Κύπρο και να έχουμε μια λύση η οποία να είναι και βιώσιμη και πραγματικά, δεν λέω καμιά βαριά κουβέντα, να πάει να το συζητήσει με κάποιον που ξέρει την Τουρκία, ξέρει τη στρατηγική της Τουρκίας και να το ξεδιπλώσει. Δεν λέω να το κάνει ο Γεραπετρίτης, θα τους κάνει ο διπλωμάτης ή ξέρω εγώ του Μητσοτάκη. Ποιοι έχουν αποφασίσει αυτήν την στρατηγική για την Τουρκία.
δεν πρόκειται η Τουρκία να υποχωρήσει από τη θέση της. Το μόνο που θα δελεάσει την Τουρκία να καθίσει στο τραπέζι είναι να βελτιώσει την υφιστάμενη θέση της πάνω στην Κύπρο. Δεν υπάρχει άλλη περίπτωση. Και αυτό που λέει παρακάτω, ας το δούμε και θα το κρίνουμε εκεί. Πραγματικά δηλαδή, δεν τους περνάει από το μυαλό να πιεστεί η Τουρκία με τον τρόπο που σας είπα, ότι κοίταξε, σου δίνουμε ένα χρονικό περιθώριο, μην το καθορίζεις επακριβώς. Αν δεν δεχθείτε μια λύση, η επόμενη μέρα θα είναι χειρότερη για σας. Θα σας πετάξουμε στη θάλασσα. Και αν δεν μπορούν να το πούνε αυτοί, ας βάλουν ανθρώπους αμυντικούς αναλυτές να το πούνε. Ότι ετοιμάζεται η Ελλάδα με την Κύπρο, οι ένοπλες δυνάμεις, να πετάξουν τον τουρκικό στρατό στη θάλασσα. Και εκεί θα δείτε αν υπάρχει άλλη λύση. Ακούσε εκεί. Και ξέρετε, αυτό το δεν ξεχνώ. Αυτό είναι, ξέρετε, Φερετζές. Ο Φερετζές της προδοσίας είναι το δεν ξεχνώ. Τι σημαίνει δεν ξεχνώ? Έχουμε δει αποτελέσματα από αυτή την πολιτική 50 χρόνια. Αν δεν προσθέσεις 3 λεξούλες, δεν ξεχνώ και αγωνίζομαι για την απελευθέρωση, καλύτερα να μην το λέτε το δεν ξεχνώ. Είναι ντροπή. Είναι ντροπή και είναι και ατιμία. Είναι πολιτική ατιμία και κοινωνική ατιμία σε αυτούς που έχασαν τη ζωή τους και στους πρόσφυγες και σε... Όσον αφορά το ζήτημα της Κάσου, ο Υπουργός είπε ότι υπάρχει μία στρέβλωση σε επίπεδο πραγματικών γεγονότων. Δεν προέκυψε κρίση και δεν υπήρξε οποιαδήποτε ένταση που θα προκαλούσε την κρίση αυτή. Υπογράμμισε και τόνισε ότι δεν υπήρξε και καμία ανάγνωση αναγνώριση οποιοδήποτε δικαιώματος ή αξίωσης της τουρκικής πλευράς. Ολοκληρώθηκε η έρευνα, το ερευνητικό πλοίο έκανε 100% το σύνολο της έρευνας το οποίο προβλεπόταν και ξεκαθάρισε ότι ζητήματα κυριαρχίας δεν πρόκειται ποτέ να μπουν σε συζήτηση και τα κυριαρχικά δικαιώματα θα τα υποστηρίξουμε μέχρι τέλους. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν μπαίνουν σε συζήτηση η κυριαρχία, αλλά τα κυριαρχικά δικαιώματα δεν λέει δεν συζητάμε για τα κυριαρχικά δικαιώματα, λέει τα κυριαρχικά δικαιώματα θα τα υποστηρίξουμε μέχρι τέλους. Τώρα πάμε στην Κάσο να δούμε. Συγγνώμη. Καταρχάς γίνεται όλο αυτό το πρόβλημα μεταξύ ΑΔΜΙΕ και ΡΑΕΚ για το καλώδιο. Το καλώδιο, όπως είπε και ο κύριος Ροζάκης, δεν έχει δικαίωμα η Τουρκία να απαγορεύσει πώντηση καλωδίου. Και παρόλα αυτά βάλαμε δοκιμαστικά για να δοκιμάσουμε την Τουρκία ένα μίλι νομίζω έξω από τα 6 μίλια και η Τουρκία έστειλε εκεί 5 πλοία. Συγγνώμη, όταν στέλνει η Τουρκία 5 πλοία και από ό,τι πληροφορούμε, τα άκουγα οι ψαράδες, έλεγε δεν θα κάνεις βήμα αν δεν με ρωτήσεις τον Ιταλό. Τον προειδοποιούσαν και δεν έκανε βήμα. Και το βράδυ στις 11 και 20 η Τουρκία εξέδωσε ναύτεξ. Που σημαίνει θα εκδίδω κι εγώ ναύτεξ και θα ρωτάς και εμένα για ό,τι πάνε να κάνεις εδώ. Άρα πού έχουμε στρέβλωση γεγονότων και πώς έφυγαν τα τουρκικά πλοία από εκεί, τα πολεμικά. Πώς έφυγαν? Επειδή δεχθήκαμε αυτά που απαιτούσαν οι Τούρκοι. Αυτό δεν είναι υποχώρηση από τα κυριαρχικά μας δικαιώματα? Για τη γαλάζια πατρίδα, λέει, είναι μια παράνομη κατά το διεθνές δίκαιο αξίωση την οποία προβάλλει η Τουρκία. Συγγνώμη, την έχουμε καταγγείλει? Την έχουμε καταγγείλει? Όταν μετά τη γαλάζια πατρίδα του λες έλα και στην Ευρώπη να συζητήσουμε, τότε τι δείχνεις στους 25 της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Όταν δεν αντιδράς, πότε θα τους ζητήσεις να αντιδράσουν αυτοί για σένα? Όταν δεν το θέτεις το θέμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Και λέει ότι η στρατηγική είναι να προχωρήσουμε με τη θετική ατζέντα. Καταρχάς λέει απολαμβάνουμε, δεν έχουμε παραβιάσει το Αιγαίο, σωστό, αλλά αυτό είναι κάτι που εξυπηρετεί την Τουρκία. Για τα F-16 υπάρχει το απόρριτο χαρτί στο Κογκρέσο και λέει πάει καλύτερα το μεταναστευτικό. Συγγνώμη, αλλά αυτό δεν είναι αληθές, για να μην πω ότι είναι ένα αισχρό ψέμα.
υπερδιπλάσιες είναι από πέρυσι. Πώς θα πάμε καλά και είμαστε και συντονισμένοι? Οι παράνομες είσοδοι στην Ελλάδα. Και λέει και κάτι το οποίο πραγματικά, τι να σας πω τώρα, λέει ότι θα προχωρήσουμε και έχουμε στόχο να φτάσουμε και στα βαριά ζητήματα, στην οριοθέτηση με βάση το διεθνές δίκαιο, λέει, για να έχουμε ειρήνη και σταθερότητα σε βάθος χρόνου. Συγγνώμη, όταν δεν μπορείς να πείσεις την Αλβανία να υπογράψει συνυποσχετικό, θα πείσεις την Τουρκία να υπογράψει συνυποσχετικό που έχει τη γαλάζια πατρίδα και έχει και την πολιτική αμφισβήτηση σε 152 νησιών και βραχονισίδους στο Αιγαίο? Πραγματικά μας δουλεύουν ψηλό γαζί και το πρόβλημα δεν είναι ο Γεραπετρίτης. Το πρόβλημα είναι η δημοσιογραφία στην Ελλάδα. Γιατί οι δημοσιογράφοι δεν κάνουν τη δουλειά τους? Γιατί δεν του θέτουν αυτά τα ερωτήματα? Γιατί? Να δούμε πώς θα απαντήσει. Στημένα, με στημένες συνεντεύξεις, νομίζετε ότι είναι πολιτική αυτό? Και είναι η δημοσιογραφία αυτό? Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Κύπρο. Ο Κώστας Βενιζέλος έγραψε ένα άρθρο και λέει, θα δούμε μόνο τις... Δεν χρειάζεται να είναι κανείς διάνοια για να αντιληφθεί πως με λυμμένο το Κυπριακό θα είχαμε ως χώρα να αντιμετωπίσει πολλά ζητήματα και εμπόδια. Θα τα είχαμε λύσει και αυτά. Όπως είναι για παράδειγμα το ενεργειακό, το οποίο επηρεάζεται σε μικρό ή μεγάλο βαθμό από τις αντιδράσεις της Τουρκίας. Και επηρεάζεται επειδή ισχύει η λαϊκή ρίση, όπως στρώσει ο καθής έτσι και κοιμάται. Την ίδια ώρα όμως δεν πρέπει να είναι αυτό το δεδομένο, το γεγονός δηλαδή ότι το Κυπριακό είναι άλυτο, να χρησιμοποιείται από ορισμένους και στην Αθήνα και στην Κύπρο ως μέσο, ως επιχείρημα για να ασκηθεί πίεση προς την πλευρά της Κυπριακής Δημοκρατίας για να μην προχωρούν οι σχεδιασμοί της. Σου λέει, αφού δεν το καθίσατε να το λύσετε το Κυπριακό, σταματήστε. Και εννοούν το καλώδιο πιθανόν. Σου λέει, αφού δεν μπορείτε να το κάνετε, σταματήστε να μην εξοργίζουμε την Τουρκία. Και λέει, όταν ήταν να πούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι Τούρκοι απειλούσαν το τουρκικό κράτος για αντίδραση χωρίς όρια. Δεν αντέδρασαν γιατί δεν μπορούσαν. Και τώρα φωνάξαν το Φιντάν, είπαμε. Είναι σαφές ότι, και το δέχονται όλοι αυτό, ότι οι συμφωνίες ΑΟΣ που έκανε η Κυπριακή Δημοκρατία με τις γειτονικές χώρες εξόργησαν την Τουρκία. Παρ' όλα αυτά το έκανε και δεν πέτυχε τίποτα. Άρα το θέμα είναι να προχωρούμε στα σχέδιά μας χωρίς να ακυρώνουμε την κρατική μας υπόσταση, και η Κύπρος και η Ελλάδα. Η Τουρκία λοιπόν αντιδρά, ως φαίνεται, και στο θέμα του καλωδίου της ηλεκτρικής διασύνδεσης Κύπρο-Ελλάδας. Το έδειξε αυτό στην Κάσο και αναμένεται να το επιβεβαιώσει και στη συνέχεια. Εάν τόσο η Ελλάδα όσο και η Κύπρος προσαρμοστούν στις απαιτήσεις της κατοχικής Τουρκίας, αποδεχθούν δηλαδή ότι πρέπει να ζητούν την άδεια της Άγκυρας, αυτό είναι και απάντηση στο Γεραπετρίτη, να ζητούν λοιπόν την άδεια της Άγκυρας για κάθε βήμα το οποίο κάνουν, αυτό κάναμε στην Κάσο, τότε ακυρώνονται ως κράτη και η Ελλάδα και η Κυπριακή Δημοκρατία. Θα είμαστε συνεχώς υπό την κεδαιμονία της κατοχικής Τουρκίας. Έκπαλε η κατοχική δύναμη κινείται προς αυτή την κατεύθυνση. Την φινλανδοποίηση της Ελλάδας και της Κύπρου, ώστε δια της ισχύως και του εκφοβισμού να καθορίζει τις πολιτικές τους, ώστε αυτές να συνάδουν με τις τουρκικές επιδιώξεις. Καταλάβατε τώρα? Συγγνώμη, αυτά δεν τα γνωρίζουν οι Έλληνες δημοσιογράφοι, ότι εκεί δώσαμε άδεια στην ουσία? Ζητήσαμε από την Τουρκία να εκδώσει ναύτεξ και να υπακούει το ιταλικό πλοίο και στις ελληνικές και στις τουρκικές οδηγίες? Δεν το ξέρει? Είδα και μια συνέντευξη του κυρίου Κόμπου, του Υπουργού Εξωτερικών, ο οποίος λέει ότι είναι ευχαριστημένος με την παρουσία του Φιντάν και ότι τον καλύπτει η δήλωση του Μπορέλ, που είναι η εξής. Συζητήσαμε
κυρίως για ο Μπορέλ για τη συζήτηση που είχε με τον Φιντάν. Συζητήσαμε κυρίως για το πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε προκλήσεις που επηρεάζουν και τους δυο μας και ειδικότερα τη σταθερότητα στην Ανατολική Μεσόγειο. Και το πιο σημαντικό θέμα που επηρεάζει τις σχέσεις μας, που είναι το Κυπριακό. Αυτά συζητήσαμε. Προσθέτοντας ότι ωστόσο δεν μπήκαμε στα εσωτερικά ζητήματα της Τουρκίας. Αυτό, το ότι το πιο σημαντικό που επηρεάζει τη σχέση μας είναι το Κυπριακό, πρέπει να πούμε ότι είναι μια θετική διατύπωση και την έκανε και δημοσίως. Από εκεί και μετά ο Φιντάν δεν μίλησε στα κράτη-μέλη για δύο κράτη ή τα περιβόητα 3α του Τατάρ, που σημαίνει απευθείας εμπόριο, απευθείας πτήσεις και απευθείας διεθνείς σχέσεις. Είπε όμως ότι πρέπει να αρθεί η απομόνωση των Τουρκοκυπρίων και παρενέβη ο κύριος Κόμπος, λέει, και είπε δεν υπάρχει απομόνωση, υπάρχουν 50 χρόνια κατοχής. Εν πάση περιπτώσει, καταθέτουμε τις απόψεις του κυρίου Κόμπου και να πούμε ότι παρότι διακινδυνευμένη και με αρνητικές συνέπειες η παρουσία του Φιντάν, είχε και θετικές συνέπειες αν συμβαίνει αυτό που είπε ο κύριος Κόμπος, ότι τέθηκε ξεκάθαρα ότι για να γίνει οποιοδήποτε βήμα στα ευρωτουρκικά πρέπει να λυθεί το Κυπριακό. Θα επανέλθω στο θέμα, θα διαβάσω τι είπαν οι Τούρκοι, δεν, γιατί λόγω του ταξιδιού δεν, και θα τα ξαναπούμε για αυτό το θέμα. Πάμε να δούμε τώρα. Ακούστε. Είναι πολύ σημαντικό ζήτημα. Κάποια στιγμή θα προσπαθήσω να το παρουσιάσω πιο αναλυτικά. Η Οθωμανική ιστορία έχει 4 βασικές περιόδους. Η πρώτη είναι η περίοδος της επέκτασης, της εδαφικής επέκτασης. 1453-1587 νομίζω. Δηλαδή στις πύλες της Βιέννης, εκεί σταμάτησε η κατάκτηση εδαφών. Όχι, 1687, γιατί το 1699 έχουμε τη συνθήκη του Κάρλοβιτς, που εκεί μπαίνει ταφόπλακα στην επέκταση της Τουρκίας. Η δεύτερη περίοδος είναι η περίοδος της στασιμότητας, δηλαδή εκεί που η Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν καταλαμβάνει άλλα εδάφη, άρα δεν αποκομίζει τον πλούτο των κατακτηθέντων εδαφών. Εκεί αντιμετωπίζει και κάποια προβλήματα να ακολουθήσει τα βήματα της Δύσης προς την βιομηχανική επανάσταση. Η δεύτερη περίοδος είναι από το 1699 μέχρι το 1827, Ελληνική Επανάσταση δηλαδή, είναι η περίοδος της στασιμότητας. Και εκεί αρχίζουν να εμφανίζονται τα σημάδια της αποσύνθεσης και τότε εμφανίζεται για πρώτη φορά ο όρος ο μεγάλος ασθενής τότε. Και σε αυτήν την διαδικασία, όταν την αντιλαμβάνονται οι τρεις μεγάλες δυνάμεις, και όχι μόνο, ήταν τότε και η Πρωσία, τότε εμφανίζονται και οι διαφωνίες των τριών μεγάλων δυνάμεων. Η Ρωσία θέλει να διαλύσει την Οθωμανική Αυτοκρατορία για να πάρει τα στενά και να κατεβεί στις θερμές θάλασσες, αλλά η Δύση θέλει ακριβώς το αντίθετο, να διατηρηθεί η Οθωμανική Αυτοκρατορία για να είναι ανάχωμα στην ρωσική έξοδο προς τις θερμές θάλασσες. Εν πάση περιπτώσει, στη συνέχεια έχουμε την περίοδο της απώλειας εδαφών, που ξεκινάει από το 1827, την ίδρυση, ας πούμε, το πρώτο βήμα που έγινε η ίδρυση του ελληνικού κράτους, και φτάνει αυτή η περίοδος μέχρι το 1906. Και από το 1906 που εμφανίζονται οι νεότουρκοι μέχρι το 1923 είναι η τέταρτη περίοδος, που είναι η περίοδος της διάλυσης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Προσέξτε, ο Ερντογάν, καταρχάς από την επόμενη της ίδρυσης της συνθήκης της Λοζάνης, αυτοί ξεκίνησαν, και ο Μουσταφά Κεμάλ, κυρίως ο Ερντογάν, να ξαναγυρίσουν προς τα πίσω, όπως είπαμε, την εικόνα, δηλαδή να αρχίζουν να ανακτούν εδάφη. Το πρώτο ήταν με το Χατάι, το δεύτερο με την Κύπρο, και τώρα
προσπαθούν να λύσουν και άλλα προβλήματα, θα το αναλύσω. Και προσέξτε, τι κάνει ειδικά τώρα ο Ερντογάν και οι διανοούμενοι του. Προσπαθούν να εντοπίσουν τους λόγους και τις αιτίες που οδήγησαν την Οθωμανική Αυτοκρατορία σε αποδυνάμωση, σταθερότητα, αποδυνάμωση και διάλυση, να θεραπεύσουν αυτές τις αιτίες και να γυρίσουν την ταινία προς τα πίσω, να ξανακάνουν. Αυτό λοιπόν νομίζω το είπε και στη χθεσινή. Κοιτάξτε, στη χθεσινή εκπομπή. Κοιτάξτε τι είπε σήμερα ο Ερντογάν, μιλώντας, προσέξτε, στην τελετή απονομής διπλωμάτων στους υπολογαγούς που αποφοίτησαν από την τουρκική σχολή πολέμου. Ακούστε τι δηλώσεις έκανε. Όποιος προσπαθεί να περιορίσει τον ορίζοντα της Τουρκίας σε 782.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα είναι, αν όχι αδαής, σίγουρα ξένος προς αυτά τα εδάφη. 782.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα είναι η έκταση της τουρκικής δημοκρατίας. Και τι μας λέει? Αυτά εδώ δεν πνιγόμαστε, εμείς θα επεκταθούμε. Προσέξτε, το όραμά μας θα είναι αρκετά ευρύ ώστε να επεκτείνεται σε όλο τον κόσμο. Θα σκεφτόμαστε βάζοντας στο επίκεντρο την Τουρκία, αλλά το όραμά μας θα είναι αρκετά ευρύ ώστε να περιλαμβάνει ολόκληρο τον κόσμο. Προσέξτε, καθώς με τη νίκη του 1922 ο τουρκικός στρατός άλλαξε τη μοίρα του και έπειτα από 250 χρόνια από την εποχή της πολιορκίας της Βιέννης έβαλε τέλος στην υποχώρησή του. Τι σας είπα για τις 4 περιόδους? Τι λέει ο Ερντογάν? Το 1922 με την Μικρασιατική καταστροφή εμείς σταματήσαμε να υποχωρούμε και από τότε αρχίσαμε να ξαναπαίρνουμε πίσω εδάφη. Διώξαμε τους Έλληνες, πήραμε τα εδάφη, μετά το Χατάι, μετά την Κύπρο, μετά είναι στο βόρειο Ιράκ, στο Κουρδιστάν, είναι στη Συρία. Έχουν στόχους λοιπόν. Γι' αυτό είπα ότι προσέξτε πώς διαβάζουν οι Τούρκοι την ιστορία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και τι σημαίνει νεοοθωμανισμός. Αυτό που διάβασα πριν από λίγο. Τώρα, το πολίτικο, τώρα θα σας πω κάτι. Πραγματικά πόσες φορές τα έχουμε πει εδώ? Πόσες φορές? Τώρα ξύπνησαν στο πολίτικο να δουν ότι η Τουρκία γίνεται κόμβος φυσικού αερίου και θα μεταφέρει ρωσικό φυσικό αέριο στην Ευρώπη παραβιάζοντας το εμπάργκο και του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και ξέρετε τι κόλπο κάνουν? Κάνουν το Turkish Blend. Δηλαδή παίρνουν ρωσικό αέριο, το ανακατεύουν με αζέρικο και δεν ξέρω από πού άλλο και ιρανικό ίσως και μετά το στέλνουν στην Ευρώπη. Και τρέχα γύρευε. Κατά τα άλλα, εδώ εξόντωσαν τον Καραμαλή που πήγε να κάνει τον South Stream. Και τώρα ανέχονται και ανακάλυψε το πολίτικο ότι η Τουρκία δουλεύει την Ευρώπη και τις ΗΠΑ. Μας δουλεύει κανονικά, απλά εσείς δεν το καταλάβατε. Λοιπόν, με την ανακοίνωση των σχεδίων του να εξάγει φυσικό αέριο στην Ευρωπαϊκή Ένωση προερχόμενο από διάφορες πηγές μέσω του Turkish Stream 2, τα Ερντογάν εγκαταλείπει τα προσχήματα και μετατρέπει την Τουρκία σε κερκόπορτα για την εισαγωγή ρωσικού φυσικού αερίου στην Ευρώπη, παρακάμπτοντας τις κυρώσεις των ΗΠΑ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και υπονομεύοντας τις προσπάθειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να μειώσει την εξάρτησή της από τη ρωσική ενέργεια. Όπως αναφέρει σε άρθρο του στο Πολίτικο, ο Διευθυντής του Προγράμματος για την Ενέργεια και το Κλίμα στο Κέντρο Μελέτης της Δημοκρατίας, ο Μάρτιν Βλαντιμίροφ, εξηγώντας τους λόγους για τους οποίους η γείτονα χώρα υποσκάπτει την ενεργειακή αυτονομία και ανεξαρτησία από το ρωσικό αέριο, που σήμερα αποτελεί το 15% των συνολικών εισαγωγών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σύμφωνα με τον Υπουργό Ενέργειας, τον ελληνόφωνο από τον Πόντο, από την τραπεζούντα Αρπασλάν Μπαϊρακτάρ, η κρατική μονοπωλιακή εταιρεία φυσικού αερίου Μπότας θα μπορεί πλέον να εξάγει περίπου 7 έως 8 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα φυσικού αερίου μέσω Βουλγαρίας στην κεντρική Ευρώπη και εμείς θα παίρνουμε από εκεί, με ένα νέο εμπορικό σήμα που ονομάζεται Turkish Blend, με μείγμα φυσικού αερίου από διάφορες πηγές. Όπως αποκαλύπτει ο συντάκτης του κειμένου, η Ρωσία πρόκειται να έχει μερίδιο 40% σε αυτό το μείγμα, αν και κανείς δεν ξέρει, επειδή δεν είναι ανιχνεύσιμο, αν αυτό το 40% αυξηθεί
και παίρνουμε και το φυσικό ρωσικό αέριο μέσω της Τουρκίας. Και τώρα μας επισημαίνουν τον κίνδυνο, κάτι που το έχουμε επισημάνει εμείς εδώ και όχι μήνες. Ο Ερντογάν, πάλι στην ίδια ομιλία. Πώς μπορούμε να κάνουμε τα στραβά μάτια στα παλαιστινιακά εδάφη όπου πολέμησε ο Μουσταφά Κεμάλ? Ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας Γιασάρ Γκιουλέρ στην εφημερίδα Χουριέτ. Οι πρόσφατες δηλώσεις του Άσαντ για την ανάγκη εξομάλυνσης των σχέσεων μεταξύ Τουρκίας και Συρίας είναι πολύ θετικές. Κάποιοι πιέζουν τον Άσαντ. Είναι προς το συμφέρον της Τουρκίας και της Συρίας να τερματιστεί η σύγκρουση το συντομότερο δυνατό και να επιστρέψουν οι χώρες στις κανονικές τους σχέσεις. Τώρα, έφυγαν από τη Λιβύη ο διοικητής της Κεντρικής Τράπεζας και βασικά στελέχη, τα υψηλόβαθμα στελέχη, για να προστατεύσουν τις ζωές τους από επιθέσεις ενόπλων πολιτοφυλακών, σύμφωνα με όσα δήλωσε ο ίδιος ο πρόεδρος της Κεντρικής Τράπεζας, ο Σαντίκ Αλ Καμπίρ, στους Financial Times. Πολιτοφυλακές απειλούν και τρομοκρατούν μέλη του προσωπικού της τράπεζας και μερικές φορές απαγάγουν τα παιδιά τους και τους συγγενείς για να τους αναγκάσουν να πάνε πίσω στη δουλειά. Δήλωσε στους Financial Times. Επισήμανε εδώ ότι οι προσπάθειες του μεταβατικού πρωθυπουργού Αμπτουλχαμίτ Αλ Μπεϊμπά να τον αντικαταστήσει είναι παράνομες και αντίθετες με τις συμφωνίες που έχει διαπραγματευτεί ο ΟΗΕ σχετικά με τον έλεγχο της Κεντρικής Τράπεζας. Αυτά είναι παιχνίδια της Τουρκίας. Εντάξει, παιχνίδια της Τουρκίας. Πάμε να δούμε τώρα στις ΗΠΑ τι γίνεται. Ο Τραμπ έκανε ομιλία στην Πενσιλβάνια. Μεταξύ άλλων είπε και τα εξής. Ενώνουμε τις δυνάμεις μας για να νικήσουμε την κυβερνητική διαφθορά, να αποκαταστήσουμε την ελευθερία του λόγου και να κάνουμε την Αμερική ξανά μια υγιή χώρα. Θα κρατήσουμε το δολάριο ΗΠΑ ως το παγκόσμιο αποθεματικό νόμισμα. Χάνει την ισχύ του, λέει. Δεν μπορούμε να το επιτρέψουμε αυτό. Γιατί αν γίνει αυτό, οι ΗΠΑ θα μετατραπούν σε τριτοκοσμική χώρα. Μετά έχουμε ένα άρθρο για το θέμα, θα το δείτε. Αυτοί οι ανόητοι άνθρωποι που διοικούν τη χώρα επιτρέπουν σε αυτούς τους ανθρώπους, αυτούς τους εγκληματίες να έρθουν στη ΣΥΠΑ. Και αναφέρεται στον Biden και στη Χάρις και στο μεταναστευτικό. Η Νάνση Πελόση, άτομο με ισχυρή επιρροή στους δημοκρατικούς, πιο ισχυρή από τη Χάρις. Στόχος του Δημοκρατικού Κόμματος είναι να μετατρέψει τους μετανάστες χωρίς έγγραφα, τους παράνομους, σε εγγεγραμμένους μετανάστες νομιμοποιημένους. Ο Τραμπ συνεχίζει. Η Κίνα αγοράζει γεωργική γη κοντά σε στρατιωτικές βάσεις των ΗΠΑ. Και είναι αυτό μια απειλή για την ασφάλειά μας. Και είδα όντως πήρε τεράστιες εκτάσεις. Είδα ένα χάρτη με τις εκτάσεις. Αναφερόμενος στην εξωτερική πολιτική που θα ακολουθήσει, τα πάω καλά με τον Κιμ Γιονγκ-ουν. Θα ήταν σοφό να έχουμε καλές σχέσεις με τη Βόρεια Κορέα και τη Ρωσία. Τώρα, η Χάρις έδωσε μια συνέντευξη στο CNN και εκεί, σύμφωνα με τους New York Times, ούτε έχασε ούτε κέρδισε. Δεν εντυπωσίασε πάντως. Η κυβέρνηση Biden έχει εγκαταλείψει την ιδέα της αποστολής αμερικανικού πολιτικού προσωπικού στην Ουκρανία για τη συντήρηση των αεροσκαφών F-16 λόγω ανησυχιών για την ασφάλειά τους, αναφέρει η Wall Street Journal, επικαλούμενοι Αμερικανούς αξιωματούχους που φυσικά δεν κατονομάζονται. Σύμφωνα με τις πηγές, εικάζεται ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα αναλάβει την ευθύνη για τη συντήρηση των μαχητικών που μεταφέρθηκαν στο Κίεβο. Η κεντρική διοίκηση των ΗΠΑ, η CENTCOM, ανακοίνωσε σήμερα Σάββατο ότι 7 Αμερικανοί στρατιώτες τραυματίστηκαν στη διάρκεια κοινής επιδρομής που διεξήχθη χθες με τις Ιρακινές δυνάμεις ασφαλείας στην περιοχή Αμπάρ στο δυτικό Ιράκ εναντίον στελεχών του Ισλαμικού κράτους. Οι 7 πολιτείες, οι κρίσιμες πολιτείες, διαβάζω διάφορες αναλύσεις για το θέμα και λέει το πόσο καθοριστική σημασία είναι για το τελικό αποτέλεσμα οι swing states, οι πολιτείες, οι κρίσιμες πολιτείες, το έδειξαν και οι προηγούμενες εκλογές το 2020, κυρίως όμως εκείνες του 2016. Προσέξτε, η Χίλαρι Κλίντον σε πανεθνικό επίπεδο έλαβε περίπου 2,8 εκατομμύρια ψήφους περισσότερες, προβάδισμα 2% δηλαδή, από τον Τραμπ. Αλλά εκείνος που μπήκε θριαμβευτής στον Λευκό Οίκο, έχοντας κερδίσει τις περισσότερες κρίσιμες πολιτείες,
και τους κρίσιμους ελέκτορες ήταν ο Τραμπ. Κανείς δεν αμφισβήτησε τότε το αποτέλεσμα, κανείς δεν έκανε λόγο για αδικία, αφού το πόσο βάρος σε όρους αριθμού εκλεκτόρων έχει κάθε πολιτεία είναι διακομματικά συμφωνημένο και βασικό στοιχείο του αμερικανικού εκλογικού συστήματος. Τέλος πάντων, υπάρχει μια δημοσκόπηση του Bloomberg News και Morning Consult που λέει ότι η Χάρις έχει διαφορά 8% στο Wisconsin, έχει προβάδισμα σε 4 μονάδων σε Πενσιλβάνια και Νεβάδα, εκεί που μίλησε ο Τραμπ δηλαδή, και το όριο του στατιστικού λάθους είναι στις άλλες πολιτείες. Στο όριο του στατιστικού λάθους είναι τα αποτελέσματα. Ο Τραμπ χθες έκανε μία υπαναχώρηση. Υπάρχει μια τροπολογία που φέρνουν στη Φλόριντα για να αρθεί ο νόμος που απαγορεύει τις αμβλώσεις. Χθες ο Τραμπ φέρεται να είπε ότι θα ψηφίσει την τροπολογία, σήμερα το άλλαξε και είπε δεν θα την ψηφίσω διότι δεν υπάρχει αρκετός χρόνος. Τώρα υπάρχει ένα άρθρο που σας καλώ να το διαβάσετε, του Μιχάλη Ψήλου στην Αυτεμπορική, που μιλάει για την προσπάθεια αποδολαριοποίησης που κάνουν οι BRICS και όχι μόνο. Και αναφέρει δύο γεγονότα. Πρώτον, ότι μετά τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία το 2022, τα νομίσματα των 7 πλουσιότερων χωρών έχασαν μέρος της διεθνούς απήχησής τους, καθώς τα παγκόσμια αποθέματα που διατηρούνται σε αυτά τα νομίσματα μειώθηκαν κατά 8%. Και επίσης λέει, σύμφωνα με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, τα συναλλαγματικά αποθέματα σε δολάρια και χρεόγραφα του Υπουργείου Οικονομικών των ΗΠΑ μειώθηκαν στο 58,9% το 2024 σε σχέση με 70%, δηλαδή έχασαν 11 μονάδες πριν από 2 δεκαετίες. Η αποδολαριοποίηση είναι εδώ, είτε μας αρέσει είτε όχι. Σύμφωνα με το Quincy Institute for Responsible Statecraft, μια δεξαμενή σκέψη προσανατολισμένη στην ειρήνη με έδρα την Ουάσιγκτον. Και λέει ότι οι κεντρικές τράπεζες άρχισαν να επιλέγουν το χρυσό, γιατί όταν έχεις χρυσό δεν μπορείς να σε πιέσει κανένας. Ενώ όταν έχεις αποθέματα σε δολάρια έρχονται οι κυρώσεις και σε γονατίζουν. Αυτό είναι σημαντικό θέμα. Είδα ένα βίντεο, πραγματικά δεν το πίστευα. Στις Φιλιππίνες πάλι σήμερα, ή μάλλον στη νότια Συνική θάλασσα, ένα κινέζικο πλοίο της κινέζικης ακτοφυλακής έρχεται και εμβολίζει εμψυχρό, το βιντεοσκοπούν οι Φιλιππινέζοι, και όχι μόνο το εμβολίζει και το σμπρώχνει να φύγει πιθανόν από μια θάλασσα που οι Κινέζοι θεωρούν δική τους. Είναι το 5ο επεισόδιο που γίνεται τον Αύγουστο. Έχουμε αντίδραση του πρέσβη των ΗΠΑ στις Φιλιππίνες. Ο Αμερικανός πρεσβευτής λοιπόν στη Μανίλα καταδίκασε σήμερα τις πολλαπλές επικίνδυνες παραβιάσεις του διεθνούς δικαίου από την Κίνα, περιλαμβανομένου του σημερινού επεισοδίου. Σήμερα έγινε. Υπόψη είναι ότι το 2016 το μόνιμο διαιτητικό δικαστήριο της Χάγης, στο οποίο δικαίωσε τις Φιλιππίνες στην πολυετή διαμάχη με την Κίνα για την νότια Συνική θάλασσα, η Κίνα αμφισβητεί, δεν λαμβάνει υπόψη εκείνη την απόφαση και συνεχίζει να διεκδικεί αυτή την περιοχή. Σε αυτή την περιοχή διεκδικούν δικαιώματα επίσης το Βιετνάμ, η Μαλαισία, το Μπρουνέι και η Ταϊβάν. Και μια είδηση που την αναφέρουμε έτσι για να μπορείτε να την βρείτε κάπου, είναι ότι στο Υπουργείο Άμυνας της Ελβετίας, που έχει ακολουθεί πολιτική ουδετερότητας εδώ και 5 αιώνες, 500 χρόνια, έχει υποβληθεί μια έκθεση και καλεί την ηγεσία του Υπουργείου Άμυνας να θέσει το θέμα στην κυβέρνηση και να κινηθούν προς την εγκατάλειψη της ουδετερότητας. Και να πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Το μεγάλο θέμα είναι αυτό με το F-16. Θα δούμε παρακάτω τι γίνεται. Ζητάμε άδεια να χτυπήσουμε τα ρωσικά αεροδρόμια με πυράβλους, λένε οι Ουκρανοί. Και ανθίσανται οι ΗΠΑ και κάποιες χώρες στην Ευρώπη. Η Ιταλία είναι κάθετα αντίθετη. Ο Ουκρανικός στρατός υφίσταται σοβαρές απώλειες στη συνοριακή περιοχή του Κούρσκ, παραδέχονται οι Βρετανικοί The Times.
Πάντως σήμερα ο Σίρσκι ενημέρωσε τον Ζελένσκι ότι ο Ουκρανικός στρατός κατέλαβε άλλες 2.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Ο Ζελένσκι δέχθηκε πειρά από στρατιωτικούς αξιωματούχους, βουλευτές και στρατιωτικούς αναλυτές για την ταχεία προέλαση του ρωσικού στρατού στην Ανατολική Ουκρανία, αναφέρουν οι Financial Times. Η στρατηγική σημασίας αντίσταση του Ποκρόβσκ αποδυναμώθηκε για να εξυπηρετηθούν οι ανάγκες της επίθεσης στο Κούρσκ. Ο Ζελένσκι γίνεται όλο και περισσότερο το κύριο αντικείμενο κριτικής στη χώρα του για αυτή του την απόφαση. Δεν υπάρχει σχέδιο. Το Γενικό Επιτελείο των Όπλων Δυνάμεων της Ουκρανίας δεν ελέγχει τις ενέργειες στο μέτωπο Ποκρόβσκ. Η Ουκρανική επιχείρηση στο Κούρσκ απέτυχε να υποχρεώσει τους Ρώσους να μεταφέρουν άδειες να μεταφέρουν στρατεύματα από το Προκόβσκ στο Κούρσκ και να προστατέψουν το Κούρσκ, και έτσι πλέον υπάρχει πρόβλημα στο Προκόβσκ, δεν μπορούν να το αμυνθούν περαιτέρω. Η άμυνα της Ουκρανίας φαίνεται να καταρρέει και η Ρωσία προχωρά με ταχύς ρυθμούς κατά μήκος του κυρίου σιδηροδρόμου από τα ανατολικά, ισχυρίζεται το Economist για το Προκόβσκ. Οι New York Times επιβεβαιώνουν την εκδοχή ότι το ουκρανικό F-16 καταρρίφθηκε από το σύστημα αεράμυνας Patriot που έχουν οι Ουκρανοί. Αυτό είπε στη δημοσίευση ένας δυτικός αξιωματούχος υπό τον όρο της ανωνυμίας. Παράλληλα, σύμφωνα με τον ίδιο, δεν έχει αποκλειστεί ακόμη το σφάλμα του πιλότου ή τεχνική δυσλειτουργία. Τα F-16 που χρησιμοποιεί η Ουκρανία είναι ευάλωτα στους ρωσικούς αντιαεροπορικούς πυράβλους, αναφέρει η αμερικανική εφημερίδα Wall Street Journal. Τα μαχητικά αεροσκάφη F-16, τα οποία αποκτήθηκαν από την Ουκρανική κυβέρνηση, είναι ευάλωτα στους ρωσικούς αντιαεροπορικούς πυράβλους και οι Ουκρανοί χειριστές δεν έχουν την εμπειρία να τα πετάξουν με ασφάλεια, ανέφερε η αμερικανική εφημερίδα. Σύμφωνα με το άρθρο, η Ουκρανική κυβέρνηση πίστευε ότι τα προηγμένα δυτικά αεροσκάφη θα έδιναν στις δυνάμεις της ένα πλεονέκτημα στο πεδίο της μάχης. Ωστόσο, πολλά από τα αεροσκάφη που παραλήφθηκαν είναι μεταχειρισμένα, με δεκαετίες πτήσεις πίσω τους και είναι επίσης ευάλωτα στα ρωσικά πυραυλικά συστήματα αεράμυνας. Επιπλέον, το εκπαιδευτικό πρόγραμμα για Ουκρανούς πιλότους επιταχύνθηκε και το πρόγραμμα σπουδών τους δεν ακολούθησε τα στάνταρ, τις σταθερές που ακολουθούν όλοι οι χειριστές. Ειλικρινά υπάρχει ακόμα ένας κίνδυνος, δήλωσε στη Wall Street Journal ένας ανώνυμος αξιωματούχος των ΗΠΑ. Ο Πούτιν: θα καταστρέψουμε τα αεροπλάνα τους όπως καταστρέψαμε τα άρματα μάχης και όλων των εξοπλισμών που έδωσαν οι Δυτικοί στους Ουκρανούς. Οι άνθρωποι που καταστρέφουν ολόκληρα έθνη δεν έχουν το δικαίωμα να διδάξουν σε εμάς δημοκρατία, είπε ο Πούτιν. Ίσως η σημαντικότερη αναφορά στην απόψινή εκπομπή είναι αυτό που το διαβάζαμε εδώ και εκεί, αλλά τώρα το ακούμε από το διαστόματος Μετβέντεφ, από το στόμα του Μετβέντεφ. Σχεδόν ο μισός πλούτος της πρώην Ουκρανίας βρίσκεται στον Ντονμπάς. Γι' αυτό η Δύση βοηθά το Κίεβο για να μην χάσει τον Ντονμπάς ή να το ξαναπάρει. Οι πάτρονες του Κιέβου δεν νοιάζονται για τους Ουκρανούς. Χρειάζονται πρόσβαση στα μεταλλεύματα της Ουκρανίας. Τα περισσότερα κοιτάσματα βρίσκονται στο Ντονμπάς και προσέξτε που. Σλαβιάνσκι και Κραματόρσκ, τώρα που μετά από το Τορέτσκ έρχεται η Κωνσταντίνοφκα νομίζω και μετά το Σλαβιάνσκι και Κραματόρσκ. Λέει λοιπόν, εκτιμά τη συνολική αξία των αποθεμάτων μεταλλεύματος σε όλη την Ουκρανία σε σχεδόν 14,8 τρισεκατομμύρια δολάρια. 7,3 δισεκατομμύρια δολάρια αντιστοιχούν στις δημοκρατίες του Λουχάνσκ και του Ντονέτσκ, βρίσκονται στο υπέδαφος τους. Η Ουκρανία πλέον δεν μπορεί να τα υπερασπιστεί αυτά, χρειάζεται τη βοήθεια της Δύσης γιατί μετά θα καταρρεύσει. Οι πόροι των περιοχών της Κριμαίας, της Ζαπορίζιας και της Χερσόνας που έχουν επιστραφεί στη Ρωσία, που τα κατέκτησε η Ρωσία, υπολογίζονται σε άλλα 821 δισεκατομμύρια δολάρια. Όλα αυτά αντιπροσωπεύουν σχεδόν το 63% των κοιτασμάτων άνθρακα της Ουκρανίας, το 42% των κοιτασμάτων μετάλλων και το 33% των σπάνιων γεών, συμπεριλαμβανομένου του λιθίου.
Αυτά είπε ο Μετβέντεφ, άρα αυτός ο πόλεμος γίνεται και γι' αυτό. Ο Λαυρόφ είπε ότι δεν θα υπάρξουν ανταλλαγές εδαφών λόγω της επίθεσης στην περιοχή του Κούρσκ. Ο Ζελένσκι παραδέχεται ότι η επίθεση στην περιοχή του Κούρσκ την έκανε για να ανταλλάξει εδάφη. Αλλά η Ρωσική Ομοσπονδία δεν συζητά το έδαφος, το γεγονός αυτό, δηλαδή την ανταλλαγή εδαφών, με κανέναν. Αυτό δήλωσε ο Σεργέη Λαυρόφ. Σύμφωνα με ανεξάρτητο ρωσικό ιστότοπο Mediazona που συνεργάστηκε με το BBC, 66.000 Ρώσοι στρατιώτες έχουν ταυτοποιηθεί ότι έχασαν τη ζωή τους από τότε που ξεκίνησε η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο διατάσσει τη Μογγολία να συλλάβει τον Πούτιν. Διεθνής Ένωση Φυσικού Αερίου. Η Ρωσία κατέλαβε την πρώτη θέση στη λίστα με τους μεγαλύτερους εξαγωγείς φυσικού αερίου στον κόσμο το 2023, ξεπερνώντας τις ΗΠΑ, το Κατάρ και την Νορβηγία. Η Αρμενία έχει επί του παρόντος παγώσει τη συμμετοχή της σε όλα τα όργανα του Οργανισμού της Συνθήκης Συλλογικής Ασφάλειας, δήλωσε ο Πασινιάν, ηγέτης της Αρμενίας, πρωθυπουργός της Αρμενίας. Να πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ Στόλτεμπεργκ έδωσε συνέντευξη στη γερμανική εφημερίδα Welt am Sonntag και είπε: η Ουκρανία έχει δικαίωμα να αμυνθεί και σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο το δικαίωμα αυτό δεν σταματάει στα σύνορα. Άρα μπορεί να αμυνθεί και επιτιθέμενη. Είπε: ο πρόεδρος Ζελένσκι κατέστησε σαφές ότι η επιχείρηση στοχεύει στη δημιουργία μιας ζώνης ασφαλείας προκειμένου να αποτραπούν περαιτέρω ρωσικές επιθέσεις από την άλλη πλευρά των συνόρων. Όπως όλες οι στρατιωτικές επιχειρήσεις ενέχει κινδύνους, για προσέξτε τι λέει, αλλά η Ουκρανία αποφασίζει αυτή πώς θα αμυνθεί. Από την πλευρά της η Μόσχα έχει διαμηνήσει ότι η πρόκληση αυτή παίζει με τη φωτιά. Ποιο είναι το θέμα? Ότι ενέχει κινδύνους, δηλαδή επισημαίνει ότι εκεί υπάρχουν κίνδυνοι για την Ουκρανία. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Μέχρι αύριο. Καλό Σαββατόβραδο, καλό Σαββατοκύριακο. Όσους σας ενδιέφεραν οι βροχές, πιστεύω ότι θα σας έχει προσφέρει και μια δόση ευτυχίας οι βροχοπτώσεις στην Ελλάδα, στο Μοριά, στην Πελοπόννησο, αλλά και στην Κύπρο. Και τουλάχιστον δεν έχουμε ευαισθησία για το θέμα, τουλάχιστον μας έφερε και λίγη δροσιά σε όλους μας. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.